Πάμε στο τέταρτο. Είναι τέταρτο Θερμαϊκός Film Festival. Και τέταρτο θέμα. Και τέταρτο θέμα, είδες. Λοιπόν, να παρουσιάσουμε τις τρεις κυρίες που έχουμε στο πάνελ και ξεκινάω από την. Λοιπόν, έχουμε την κυρία Ευαγγελία Παράσχου. Καλησπέρα σας. Μέλος της οργανωτικής ομάδας, μουσικολόγος. Το είπα καλά. Σωστά. Πολύ ωραία. Την κυρία Ανδρονίκη Ράπτη. Συγχωριανή. Ναι, πώς γίνει. Είστε καλλιτεχνική διευθύντρια του φεστιβάλ. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Και την κυρία Πολυξένη Ζαπτιέ. Ακριβώς. Θεατρολόγος. Ακριβώς. Τώρα κανονικά θα πρέπει να σκάνε πυροτεχνήματα και να ανοίγουν σαμπάνιες μετά από την παρουσίαση. Γιατί γίνανε και με τη σειρά και όπως έπρεπε. Έχουμε τέταρτο χρόνο film festival στο Θερμαϊκό. Για τέταρτο χρόνο με ταινιάκια μέχρι 2 λεπτά. Δεν νομίζω να παρεξηγήσετε να τα λέω ταινιάκια, γιατί μου έχει συμβεί στο παρελθόν. Μπορείτε να το πείτε και φιλμάκια. Φιλμάκια. Δεκτό και το ένα και το άλλο. Για το υποκοριστικό εννοώ απλά. Νομίζω είναι θεμιτό γιατί περιγράφει και το χαρακτήρα καλύτερα του φιλμ που είναι έως 2 λεπτά. Ωραιότατα. Θέλετε λοιπόν να μας μιλήσετε λίγο για τη διοργάνωση, ξεκινώντας ίσως από το ποιοι είναι αυτοί που το διοργανώνουν, γενικά στοιχεία για το φεστιβάλ, για να το μάθει και ο κόσμος που δεν το ξέρει. Να σας πω κάποια πράγματα, να κάνω έτσι μια γενική επισκόπηση για το ποιοι είμαστε εμείς που διοργανώνουμε αυτό το φεστιβάλ. Είμαστε ο Δήμος Θερμαϊκού και το νομικό πρόσωπο το οποίο υπάγεται στο Δήμο και λέγεται ΔΙΠΑΚΙΘ, το οποίο σημαίνει δημοτικές, πολιτιστικές, περιβαλλοντικές, αθλητικές και κοινωνικές δραστηριότητες υπηρεσίες του Δήμου Θερμαϊκού. Εμείς οι τρεις εργαζόμαστε ως καλλιτεχνικές ειδικότητες στο τμήμα πολιτισμού αυτού του νομικού προσώπου. Αυτό το τμήμα πολιτισμού διοργανώνει ανάμεσα σε άλλα και αυτή τη δράση το φεστιβάλ, το Θερμαϊκός Film Festival για ταινίες έως 2 λεπτά. Μάλιστα. Αυστηρά μέχρι 2 λεπτά. Ναι, αυτός είναι και ο μοναδικός περιορισμός που ισχύει στο φεστιβάλ, η ανώτατη διάρκεια των 2 λεπτών για κάθε ταινία. Ξέρετε μήπως πόσο παίρνει στους συμμετέχοντες να μπορέσουν να παράξουν αυτό το δίλεπτο? Δηλαδή μπορεί να ακούγεται πολύ γρήγορο και πολύ σύντομο, αλλά φαντάζομαι ότι παίρνει πολλές εργατόρες, πολύ κόπο, πολύ μόχθο, πολύ παραγωγικότητα για να μπορέσεις να βγάλεις έστω και 2 λεπτά. Σαφέστατα, γιατί αυτό ισχύει γενικά για την κινηματογραφική δημιουργία. Εδώ μιλάμε για μικρού μήκους, εξαιρετικά θα έλεγα μικρού μήκους ταινίες. Το τελικό καλλιτεχνικό προϊόν μπορεί να διαρκεί το πολύ 2 λεπτά, μπορεί να είναι και 1 λεπτό, μπορεί να είναι και κάποια δευτερόλεπτα, έχουμε διάφορες περιπτώσεις. Αλλά σαφέστατα από πίσω υπάρχει το κόνσεπτ, υπάρχει το σενάριο, υπάρχει η παραγωγή. Υπάρχει κάποιο κεντρικό θέμα γύρω από το οποίο περιστρέφονται οι ταινίες του φετινού φεστιβάλ? Προς το παρόν δεν έχουμε ακολουθήσει τη λογική να υπάρχουν θεματικές για τα φιλμάκια. Έχουμε ελεύθερη θεματολογία και ο κάθε καλλιτέχνης δημιουργεί όπως αυτός κρίνει και σε όποιο θέμα τον προβληματίζει περισσότερο. Επομένως, δεχόμαστε ανεξαρτήτως θεματολογίας φιλμάκια. Τώρα, κυρία Ράπτη, ως καλλιτεχνική διευθύντρια που επιβλέπετε, να το πω έτσι, το όλο θέμα, οι ταινίες έχουν κάποιο συγκεκριμένο θέμα, το ρώτησε και προηγούμενος βέβαια, αλλά μπορεί να ποιοι συμμετέχουν, τι γίνεται, γιατί θα γίνει και το 5ο. Έτσι, για να, όσοι δεν μπορούν. Ναι. Η δημιουργία είναι από όλο τον κόσμο. Έχουμε συμμετοχές από πάρα πολλές χώρες, σχεδόν από 19 χώρες φέτος, από Αμερική, από Αργεντινή, από Καναδά, από την Ευρώπη, από Ασία. Και είμαστε πάρα πολύ τυχεροί, το δυναμικό είναι φοβερό. Τα θέματα των ταινιών είναι θέματα που απασχολούν πιο πολύ τους σημερινούς νέους. Και είναι ελεύθερη θεματολογία. Ναι. Και είναι μυθοπλασία, έχουμε animation, έχουμε drama, έχουμε experimental, τα πειραματικά, έχουμε κωμωδίες, έχουμε πάρα πολύ υλικό και μικρά ντοκιμαντεράκια. Μέχρι 2 λεπτά. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή στο Δήμο Θερμαϊκού, από ό,τι έχω καταλάβει, πηγαίνει, έρχεται κόσμος από το εξωτερικό, φιλοξενείται, φροντίζετε που θα μείνουν κτλ. Δεν έχετε να κάνετε μόνο τη διοργάνωση. Από το κομμάτι των συμμετοχών μόνο, έτσι δεν είναι? Ναι, έχουμε όλη την εποπτεία για όλα. Κάτι γίνεται πάντως στον τελευταίο καιρό στη Θεσσαλονίκη. Είναι καλό για την περιοχή όμως, γιατί είναι και μια ωραία περιοχή. Είναι ωραίος Δήμος, όμορφος Δήμος δηλαδή. Και είναι ανάπτυξη. Γιατί όλος αυτός ο κόσμος που έρχεται θα φάει, θα πιει. Και ο χώρος που γίνεται το φεστιβάλ είναι καταπληκτικός. Είναι στο ΚΑΠΑ 2000, που είναι στην Περαία. Κοντά στη Χερέα Σετρία. Είναι κατά τη ΣΕΡΤ. Είναι ένα θέατρο το οποίο είναι σωστό διαμάντι, είναι σχεδόν καινούριο
και δεν είχε αξιοποιηθεί ακόμα επαρκώς. Και το φεστιβάλ είναι και ένα όχημα προβολής και του θεάτρου. Το 2011 θα γίνουν πρώτες εκδηλώσεις. Αυτή να φτάσετε τα 15 χρόνια πρώτα, τα 15 χρόνια φεστιβάλ, να είμαστε σίγουροι ότι ο θεσμός. Εσείς δεν γυρνάτε κιόλας ως γυναίκες, τα λέγαμε προηγουμένως. Μου λέει, όσον αφορά στις διακρίσεις, υπάρχουν κάποια βραβεία, είναι χρηματικά, είναι τιμής ένεκεν, είναι ηθικά. Η επιβράβευση πώς επέρχεται δηλαδή μέσα από το φεστιβάλ. Θα γίνουμε δημοψήφισμα. Πώς γίνεται. Έχουμε φέτος θα δώσουμε το καλύτερο φιλμ, καλύτερη ταινία, κοινωνικό μήνυμα, πρωτότυπη ιδέα και νέος καλλιτέχνης μέχρι 25 χρονών. Πολλές κατηγορίες. Πόσοι συμμετέχουν συνολικά? Έχουμε 43 ταινίες. Είναι πολύ πράγμα 43, δηλαδή. Βέβαια, 43. Είναι το τέταρτο. Να πούμε λίγο τις προοπτικές, τις σχέδια για το μέλλον. Δεν ξέρω ποια κυρία θέλει να αναφερθεί σε αυτό. Θα μπορούσα να πω και Βεβαίως. Όντως, είναι η τέταρτη εκδοχή του φεστιβάλ. Ξεκινήσαμε πολύ φιλόδοξα. Ήταν κάτι πρωτόγνωρο για μας, αλλά και για το κοινό του Θερμαϊκού. Μας υποδέχτηκαν όλα αυτά τα χρόνια πάρα πολύ καλά. Είναι κάτι που περιμένει το κοινό, οι δημότες του Δήμου Θερμαϊκού. Και όχι μόνο. Ακριβώς. Υπάρχει κόσμος που έρχεται από Αθήνα, από την Θεσσαλονίκη, από την ευρύτερη περιοχή. Φιλοδοξούμε αυτό το πράγμα, αν μη τι άλλο, να συνεχιστεί, να έχει συνέχεια, να προχωράμε και κάθε φορά να το βελτιώνουμε. Μάλιστα. Και το καλοκαίρι στη θερινού σινεμά. Και είναι και μια διέξοδο για δημιουργούς που δεν έχουν πού να δείξουν τη δουλειά τους ή πώς γίνεται η επιλογή των ταινιών. Το ενθαρρυντικό πάντως είναι ότι έχουμε καταφέρει να ενθαρρύνουμε δημιουργούς από το Δήμο Θερμαϊκού και την ευρύτερη περιοχή και ειδικά φέτος έχουμε σπάσει κάθε ρεκόρ, έχουμε 7 συμμετοχές από το Δήμο μας. Ναι. Το οποίο είναι πολύ σημαντικό για μας ως οργανωτική ομάδα, ότι έχουμε παρακινήσει ανθρώπους να πάρουν μια κάμερα στο χέρι και να βιντεοσκοπήσουν, να εκφράσουν τις ιδέες τους, τους προβληματισμούς τους. Ούτως ή άλλως το κάνουμε με ένα κινητό στο χέρι όλη μέρα έχοντας και μια κάμερα, είτε βάζοντας φωτογραφίες είτε τραβώντας βίντεο. Γιατί να μην το κάνουμε λίγο πιο δημιουργικό και να μην το στείλουμε συμμετέχοντας σε ένα τέτοιο φεστιβάλ. Μπορεί να καλύψει και ένα ταλέντο που δεν ήξερες ότι το έχεις. Ακόμα και ως χόμπι, όχι μόνο σε. Σε αυτό το σημείο να τονίσουμε ότι μπορεί οποιοδήποτε να συμμετάσχει με κάποιο φιλμάκι στο φεστιβάλ, είτε ερασιτέχνης είτε φυσικά επαγγελματίας κινηματογραφιστής. Βέβαια, η πλειοψηφία των συμμετεχόντων είναι επαγγελματίες, αλλά έχονται και ερασιτέχνες οι οποίοι έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά, γιατί με μεράκι έχουν ασχοληθεί με αυτό το πράγμα. Γιατί έχουν μια ευκαιρία μέσα από το φεστιβάλ να δείξουν τη δουλειά του. Φυσικά. Τώρα πλέον δεν μπορούν φέτος να συμμετάσχουν, γιατί τώρα τρέχει. Στην τελική ευθεία. Βέβαια. Όμως για του χρόνου θα έχουν το χρόνο να το. Μπορούν όμως να πάνε να παρακολουθήσουν όσοι ενδιαφέρονται, να κάνουν ακόμα και ταινίες πέρα από τους θεατές, για να δουν λίγο πώς κινείται η διαδικασία, τι θα δούνε, τι παίζεται για να φτιάξουν κάτι αντίστοιχο. Επίσης, δίνουμε την ευκαιρία στο κοινό να ψηφίσει την καλύτερη ξένη ταινία και την καλύτερη ελληνική ταινία. Έχουμε ζωντανή ψηφοφορία. Απίθανα. Ναι, και έχει ενδιαφέρον και από την πλευρά των καλλιτεχνών για να δουν, εκτός από τα βραβεία που δίνει η Κριτική Επιτροπή, τι αρέσει στο κοινό. Μάλιστα. Ωραία. Σε 2 λεπτά ταινία δεν το έχω χωνέψει ακόμα, ας πω την αλήθεια. Γιατί με συγχωρείς. Ένα απλό παράδειγμα του πόσο σύντομα μπορεί να είναι τα μηνύματα. Ενδιαφέρον αυτό τώρα. Σκέψτε τα διαφημιστικά σποτ. Σε 25 δεύτερα είναι υποχρεωμένα να σου περάσουν το μήνυμα, να σε κάνουν να αγοράσεις ένα προϊόν, να έχεις καταλάβει τι ακριβώς συμβαίνει και να σε κάνουν να γελάσεις. Και θα έλεγα ότι υπάρχει μια παραλληλία με τα spots, απλά εμείς έχουμε ξεφύγει ένα επίπεδο παραπέρα από τα spot, γιατί μιλάμε για συνολική καλλιτεχνική δημιουργία, ολοκληρωμένη, και δεν έχετε και τον ίδιο σκοπό, η οποία έχει πολλαπλά επίπεδα ανάγνωσης. Δηλαδή, κανείς δύσκολα ίσως σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να αντιληφθεί με τη μία το μήνυμα της ταινίας, γιατί απαιτεί εγρήγορση αυτός ο τύπος ταινιών μικρού μήκους. Απαιτεί συγκέντρωση, παρατηρητικότητα, είναι ιδιαίτερο. Να πούμε λίγο ξανά τα διαδικαστικά για όσοι ενδιαφέρονται που θα γίνουν προβολές. Το Σάββατο ξεκινάει το φεστιβάλ, είναι για 1 μέρα. Τώρα μεθαύριο, έτσι. Ναι, φιλοδοξούμε βέβαια τις επόμενες χρονιές να γίνει και 2 και 3 μέρες. Σε αυτό το πράγμα θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο και η προσέλευση του κοινού. Γι' αυτό ακριβώς είμαστε και εδώ πέρα. Έχουμε πολύ καλή εισρωή κόσμου, αλλά φιλοδοξούμε να έχουμε ακόμα περισσότερο, ώστε να το διευρύνουμε το φεστιβάλ και σε περισσότερες μέρες. Ξεκινάμε λοιπόν το Σάββατο, 5 Νοεμβρίου. Στο Θέατρο Κάπα στις 8:30.
Μάλιστα. Και έχουμε και πολύ καλή είσοδο, ελεύθερη. Άμα, πείτε το τόση ώρα, σας παρακαλώ. Λοιπόν, αυτό το καλύτερο και αυτό το κράτησε και για το τέλος προφανώς. Νομίζω ότι σας εξασφαλίσαμε κάποιους από τους θεατές σας, έχω αυτή την αίσθηση. Το ελπίζω. Λοιπόν, εμείς ευχηθούμε καλή επιτυχία. Συγχαρητήρια καταρχήν για αυτό που οργανώνετε και μακάρι να πάρει και μεγαλύτερες διαστάσεις στο θέμα. Οπωσδήποτε. Με έδρα την Περαία, έτσι. Ναι, όσον αφορά την. Και τη συμμετοχή και την προσέλευση. Τη διοργάνωση, γιατί για τις ταινίες δεν νομίζω να μεγαλώσει πάνω από 2 λεπτά. Και είναι και επίκαιρο με το φεστιβάλ κινηματογράφου που πραγματοποιείται στη Θεσσαλονίκη. Πάντως είναι ένα μικρό φεστιβάλ, low budget, αλλά η δυναμική του είναι το περιεχόμενό του. Οι ταινίες που προβάλλει είναι μεγάλο εκτοπίσματος όμως. Ωραία, και θα πιστείτε άμα έρθετε να το παρακολουθήσετε. Λοιπόν, πήγα να ρωτήσω αν θα δώσουμε. Ναι, θα δώσουμε.